τους παλιούς, οι οποίοι έχουν προσφέρει πάρα πολλά. Θα ξεκινήσουμε από έναν άνθρωπο που έχει προσφέρει πριν από περίπου 10-15 χρόνια πάρα πολλά πράγματα. Ένας από τις ομάδας είναι ο κύριος Αρβανίτης Χρήστος. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Ο εκπρόσωπος της ομάδας Θοδωρής Παπαδόπουλος θα το δώσει στον γιο του, τον Σταύρο Αρβανίτη. Ευχαριστώ. Τα χρόνια πολλά από τον πατέρα μου, ο οποίος απουσιάζει απόψε, δεν είναι εδώ, έχει γιορτή. Και τι να πω, η ομάδα πιστεύω να πάει καλά και κάθε χρόνο να έχουμε νίκες. Λοιπόν, δεύτερος κατά σειρά πρόεδρος, ο οποίος θεωρείται από τους πιο παλιούς και από τους πιο επιτυχημένους που έχουν περάσει από τον προεδρικό φόβο της ομάδας, είναι ο κύριος Καλαϊτζόπουλος Στέργιος. Ο προπονητής της ομάδας Μενίδης Ζαφύρης θα το δώσει στην κόρη του, Καλαϊτζόπουλο Δοσία. Μεταφέρει τα χρόνια πολλά σε όλους μας. Δεν μπόρεσε να παραγραφεί λόγω προσωπικών υποχρεώσεων, αλλά είπε ότι θα είναι πάντα κοντά στην ομάδα. Λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προσφέρει και αυτός πάρα πολλά και με μια έκφραση θα πω ότι ήρθε η ώρα, δάσκαλοι, να συγκεκριμήσουν τα παιδιά σου μετά από τόσα χρόνια. Είναι ο Καλατζόπουλος Βασίλης. Λοιπόν, θα γράψει απόψε. Είσαι σαν ένα ιδιαίτερο πρόσωπο. Περίμενε, πάνω, περίμενε. Έχει παίξει μεγάλο ρόλο στην ανεξάρτητη ομάδα. Μετά από 32 χρόνια, κυρία Μεγάλη Απόστολα, ήρθε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Σας εύχομαι καλή πρόοδο και καλή συνεργασία σε όλη σας τη ζωή να ισχυρούμε. Ποτέ μην δικαστεί κανένας, δεν κερδίζετε τίποτα. Τελειώνοντας, να πούμε ότι σε λίγο τα παιδιά θα περάσουν τα λαχεία, να δούμε μια δυσκολία παράλληλα, με 50 δώρα. Να στηρίξουμε όσοι μπορείτε. Είναι κάτι καλό, ώστε η ομάδα να κατεβεί όσο πιο πολλά γίνεται στην κατηγορία. Σε κατηγορία, ρε.